Ήσουν από την 1η Ιανουαρίου. Αλλαγή σκητάλη σήμερα στο Δήμο Αθηναίων, καθώς το απόγευμα ορκίστηκε με πολιτικό όρκο ο νέος δήμαρχος Γιώργος Καμίνης, ο οποίος θα αναλάβει τα επίσημα καθήκοντά του από την 1η Ιανουαρίου. Οι προκλήσεις για τη νέα Δημοτική Αρχή είναι πολλές, με προβλήματα αιχμής στα οικονομικά του Δήμου και το θέμα των σκουπιδιών. Στην τιμή και στη συνείδησή μου να είμαι πιστός στην πατρίδα. Για να αλλάξουμε την Αθήνα σε συνθήκες δεινής κρίσης χρειάζεται η βοήθεια όλων, δήλωσε ο Γιώργος Καμίνης στην πρώτη ομιλία του ως Δήμαρχος της Αθήνας. Δεν πιστεύω σε μια Δημοτική Αρχή που θα λύσει εκείνη από μόνη της τα προβλήματα της πόλης. Για έναν πολύ απλό λόγο. Δεν θα μπορέσει να το κάνει. Πιστεύω όμως σε μια Δημοτική Αρχή που θα κινητοποιεί τις δυνάμεις της πόλης για να λύνουν από κοινού τα προβλήματά της. Με αντιμνημονιακό τόνο συμπλήρωσαν τον όρκο τους οι εκπρόσωποι της Λαϊκής Συσπήρωσης, του ΣΥΡΙΖΑ και του Ανταρσία. Δηλώνουμε συμπληρωματικά ότι υπερασπιζόμαστε τα δικαιώματα του λαού. Δεν δεσμεύομαι και δεν υπακούω στους αντισυνταγματικούς και αντιδημοκρατικούς νόμους του μνημονίου κυβέρνησης Τρόικας. Θα αγωνιζόμαστε για την υπεράσπιση των συμφερόντων των εργαζόμενων, ντόπιων και μεταναστών, για την ανατροπή της αντιλαϊκής επίθεσης. Τα μέλη του νέου Δημοτικού Συμβουλίου είναι 48. 29 μέλη έχει η παράταξη του Γιώργου Καμίνη, 11 του Νικήτα Χακλαμάνη, 3 του ΚΚΕ και 2 ΣΥΡΙΖΑ. Η διορθωτική απόφαση του δικαστηρίου στέρισε από την παράταξη του Γιώργου Αμυρά τη δεύτερη έδρα. Αγωνιστούμε για να φέρουμε στην Αθήνα τουλάχιστον τα 2 π. Πεζοδρόμια ανοιχτά για όλους και ποδήλατο στην πόλη. Από ένα Δημοτικό Σύμβουλο θα έχουν και η Ενταρσία και η Χρυσή Αυγή. Η Αθήνα, όπως ξέρουμε όλοι, έχει μεταβληθεί σε μια κοινωνική ζούγκλα και γι' αυτό βεβαίως δεν φταίνε ούτε οι Έλληνες, αλλά ούτε και οι διάφοροι λαθρομετανάστες που τους έχουν φέρει σκοτεινά κυκλώματα δουλεμπόρων. Μέλη της Χρυσής Αυγής πάντως είχαν συγκεντρωθεί έξω από το Δημαρχείο φωνάζοντας συνθήματα κατά των μεταναστών.